Γεια σας, είναι Freaks. Βρισκόμαστε στην 6η μέρα του φεστιβάλ και είχαμε και σήμερα πολλές προβολές. Αλλά θα σας πούμε πρώτα τι είδαμε τις προηγούμενες μέρες. Συνεχίζονται λοιπόν οι ταινίες για το Ένα κάποιο βλέμμα και μέσα σε αυτές ήταν το ουγγρικό White God με πρωταγωνιστή ένα σκύλο, ο οποίος σκύλος ήταν ο πρώτος σκύλος που περπάτησε στο κόκκινο χαλί του Φεστιβάλ των Κανών. Έπειτα ακολούθησε το Run από την ακτή Ελεφαντοστού, μια πολύ ενδιαφέρουσα και επίκαιρη ταινία, και συνεχίστηκε με την αργεντίνικη Jauja, συγχωρέστε μου την προφορά, με τον Βίγκο Μόρτενσεν. Σήμερα λοιπόν είδαμε την ταινία A Girl at My Door από Κορέα, με έντονη γυναική παρουσία. Οι δύο πρωταγωνίστρες ήταν γυναίκες και οι σκηνοθέτες επίσης. Και η ταινία είχε πολύ ενδιαφέρον σενάριο και ενδιαφέρουσες ερμηνείες. Έπειτα ακολούθησε το The Wonders από Ιταλία με τη συμμετοχή της Μόνικα Μπελούτσι, το οποίο έχει αποσπάσει πολύ καλές κριτικές. Στη συνέχεια θα δούμε ένα ντοκιμαντέρ για τους καρτουνίστες και τη δημοκρατία που φαίνεται πολύ ενδιαφέρον. Διαβάστε τη συνέχεια στο cinefreaks.gr.